Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, συνεπείς στο ραντεβού μας, όπως κάθε Πέμπτη βράδυ είμαστε εδώ στο Κόκκινο για μια ακόμη συζήτηση, για μια ακόμα συνέντευξη. Στην απόψινή μας συνάντηση έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς, τον κύριο Δημήτρη Σαββόπουλο. Θα κάνουμε ένα flashback στην χρονιά που πέρασε, αλλά θα δούμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα, καθώς πρώτη προτεραιότητα σε αυτή τη φάση έχει ο κορονοϊός και όλα τα προβλήματα που δημιούργησε. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα που είστε κοντά μας. Καλησπέρα κυρία Μαρκοπούλου, καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστώ και εγώ που μας δίνετε την ευκαιρία έτσι να ερχόμαστε σε επαφή με τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας στα πλαίσια της ενημέρωσής τους. Έχουμε πολλά και ενδιαφέροντα να πούμε για τους τηλεθεατές μας, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Να πούμε το πρώτο, ότι η συζήτηση γίνεται διαδικτυακά, μέσω Skype. Να το πρώτο δηλαδή που δημιούργησε ο κορονοϊός, ενώ θα ήμασταν στο στούντιο της τηλεόρασης του Flash και στο Κόκκινο. Να ξεκινήσουμε λοιπόν, πόσο άλλαξε η καθημερινότητα, πόσο άλλαξε την καθημερινότητα ο κορονοϊός? Αυτό το βλέπουμε καθημερινά όλοι μας, δηλαδή ζήσαμε και συνεχίζουμε έτσι να ζούμε καταστάσεις που δεν θα μπορούσαμε να φανταστούμε υπό κανονικές συνθήκες. Δηλαδή αν πέρσι τέτοιο καιρό, σήμερα έχουμε 10 Φεβρουαρίου, εμείς ξεκινήσαμε να αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα από τις 11 Μαρτίου, αν θυμάμαι καλά που είχαμε έτσι το πρώτο επιβεβαιωμένο κρούσμα και είχαμε και το θάνατο του νοσηλευτή εκεί, του υπαλλήλου του νοσοκομείου Καστοριάς. Αν κάποιος μπορούσε και είχε δυνατότητα να πάει ένα χρόνο πίσω πριν και θα σκεφτόταν ότι θα μπορούσαμε έτσι να ζήσουμε τέτοιες στιγμές με αυτήν την, όπως είπατε, απίστευτη καθημερινή συμπεριφορά που θα πρέπει να έχουμε ο καθένας μας και τρόπο ζωής, δεν θα το πίστευε κανένας. Έχει αλλάξει άρδιν έτσι όλο τον τρόπο ζωής. Βλέπουμε ότι ζούμε πράγματα τα οποία... Βλέπουμε ηλικίες παιδιών μικρές, οι οποίες θα πρέπει να φοράνε μάσκες, να τηρούν τα μέτρα. Αυτός ο περιορισμός της κυκλοφορίας, αυτό που εφαρμόζεται τώρα από αύριο που θα εφαρμοστεί στην Αθήνα, τα αυστηρά μέτρα στην πρωτεύουσα της Ελλάδος των 5 εκατομμυρίων έτσι, κατοίκων, δεν θα μπορούσε να τα φανταστεί κανένας, αλλά υποχρεωτικά δεν είναι κάτι το οποίο αντιμετωπίζουμε εμείς ως Ελλάδα, είναι κάτι το οποίο είναι η παγκόσμια η επιδημία, είναι η πανδημία αυτή που εφαρμόζεται. Και θα πρέπει να εφαρμόζουμε και να τηρούμε τα μέτρα των ειδικών για να μην ζούμε καταστάσεις οι οποίες ζήσαμε κατά το παρελθόν, οι οποίες ζήσανε όλες οι περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο, όλη η Δυτική Μακεδονία και η Κοζάνη και η Πτολεμαίδα που είχε έτσι πολλά προβλήματα επί μεγάλου χρονικού διαστήματος. Αλλά βλέπουμε ότι στην Ελλάδα όλη άρχισε να ανεβαίνει αυτό που λέμε ο δείκτης που δείχνει σε ποιο σημείο χρονικό βρισκόμαστε. Που σημαίνει ότι όσο ανοίγουν τα μέτρα, θα αυξάνεται αυτό που λέμε ο αριθμός και η συχνότητα των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων και θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ξέρουμε ότι έχει κουραστεί ο κόσμος, ξέρουμε ότι αυτό έχει φέρει έτσι ένα απίστευτα οικονομικό πλήγμα σε όλο τον ιδιωτικό τομέα, σε άλλους πάρα πολύ. Δηλαδή τώρα η εστίαση, τα ξενοδοχεία. Ναι, έχουν ένα χρόνο να δουλέψουν. Είναι ουσιαστικά κλειστά εδώ και πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αλλά πάνω απ' όλα προέχει αυτό που λέμε η δημόσια υγεία. Αν δεν προσέξουμε, θα συναντήσουμε και θα αντιμετωπίζουμε πάλι παρόμοιες καταστάσεις. Πιστεύω ότι ένα δίμηνο ακόμα και προχωρώντας και οι εμβολιασμοί και ανεβαίνοντας οι θερμοκρασίες, μεγαλώνοντας η μέρα από τις 15 Απριλίου και μετά, θα μπούμε σε μια έτσι καλή κανονικότητα. Πιθανά να χτυπήσουν και οι καμπάνες την Ανάσταση, κάτι που υπόθηκε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Να πούμε ότι η Καστοριά ήταν από τις πρώτες περιοχές που μπήκε στο κόκκινο. Πώς αντιμετωπίσατε την κατάσταση, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Σαββόπουλε, βλέποντας σήμερα ψύχρεμα τα πράγματα? Ήταν ένα πρωτόγνωρο γεγονός, δεν ήξερε κανείς τι είναι, τι θα συμβεί. Από την αρχή, κυρία Μαρκοπούλου, είχαμε κάνει, γύρω στις 15 Μαρτίου, είχαμε κάνει ένα ΣΟΠ, συντονιστικό όργανο πολιτικής προστασίας, όπου καλεστήκαν όλοι οι εμπλεκόμενοι, οι δήμαρχοι, οι φορείς. Είχαμε ζητήσει τότε, αν θυμάστε καλά, ως τοπική κοινωνία, βλέποντας όμως εικόνες Ιταλίας και Ισπανίας, όπου είδαμε απίστευτα πράγματα, φοβηθήκαμε, όπως είπαμε, σε κάτι πρωτόγνωρο και ζητήσαμε αυστηριοποίηση των μέτρων από την κυβέρνηση, η οποία τελικά, ας πούμε, εφάρμοσε σε κάποιες δημοτικές ενότητες το αυστηρό lockdown. Όπως ήταν η Δημοτική Ενότητα Μεσοποταμίας, αλλά μετά από 15 μέρες. Θεωρώ ότι χωρίς να έχουμε απολύτως καμία εμπειρία τότε, με το έστικτο και μόνο και έχοντας και βλέποντας κάποιες εικόνες οι οποίες μας
φοβήσανε πολύ τον Μάρτιο στην Ιταλία και στην Ισπανία, κάτι απίστευτη εικόνες εκεί, με νοσοκομεία να μην μπορούν να ανταποκριθούν έτσι με χώρους νοσηλείας, με τις εντατικές. Συντήσαμε το αυστηρότερο των μέτρων, το οποίο ήρθε βέβαια μετά από 15 μέρες. Ήταν κάτι το οποίο ζήσαμε έτσι σε πολύ έτσι δύσκολη χρονική περίοδο. Είχαμε, θέλω να θυμίσω, εκείνη την περίοδο περισσότερα κρούσματα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα από ότι η Θεσσαλονίκη ολόκληρη, και αυτό από μόνο το αποτελούσε ένα σχετικό στοιχείο. Πήγαμε πολύ καλά με την εφαρμογή των μέτρων, παρόλο που έτσι συναντήσαμε πραγματικά μεγάλες δυσκολίες. Είχαμε απώλεια πολλών συνανθρώπων μας, γνωστών φίλων, τον Μάρτιο και τον Απρίλιο, που τότε η κυρία Μαρκοπούλου, η Καστοριά και μετέπειτα η Κοζάνη ήταν οι περιοχές που δέχτηκαν το μεγάλο πλήγμα όσον αφορά τη Βόρεια Ελλάδα. Η Νότια Ελλάδα δεν πέρασε καθόλου, δεν είχε κάτι το οποίο ήταν ανησυχητικό. Πιστεύω ότι πήγαμε πολύ καλά, επαναλαμβάνω, σε συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Βέβαια μετά συναντήσαμε μια δυσκολία τον Οκτώβριο, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, είχατε... 35 ημερών. Αλλά σαν Καστοριά και το τελευταίο τετράμινο, πραγματικά θεωρώ ότι ίσως αποτέλεσε και παράδειγμα αυτό που ζήσαμε τον Μάρτιο και τον Απρίλιο στους συμπολίτες μας, οι οποίοι θεωρώ ότι είχαν μια πολύ καλή συμπεριφορά στην εφαρμογή των μέτρων και είμαστε, δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής καλά. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να μας εφησυχάζει. Είναι σίγουρα κάτι το οποίο αλλάζει κυρία πολύ. Κυρία Περιφερειάρχη, επειδή η επικοινωνία μας μέσω Skype, ξέρετε, έχει μια μικρή καθυστέρηση, να θέτω κι εγώ κάποια ερωτήματα. Η Καστοριά βγήκε πολύ γρήγορα από το κόκκινο, τώρα το τελευταίο χρονικό διάστημα, ενώ παραμένει ακόμη η περιοχή της Εορδές, όπως επίσης ήταν και η Κοζάνη, σε ένα συνεχές lockdown. Υπήρχε κάτι ιδιαίτερο που κάνατε, προϋπήρχε η εμπειρία και σας βοήθησε όλο αυτό? Είναι πιο πειθαρχημένοι οι κάτοικοι της Καστοριάς? Κυρία Μαρκοπούλου, νομίζω ότι η απάντηση δεν είναι αυτή, δηλαδή ότι είμαστε πιο πειθαρχημένοι. Θεωρώ ότι σε όλες τις κοινωνίες, τόσο της περιφερειακής ενότητας Καστοριάς, όσο και της Κοζάνης, όσο και της Φλόρινας και των Βρεβενών, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που συμμορφώνεται στα μέτρα και υπάρχει ένα μικρό ποσοστό το οποίο θεωρεί πλέον ότι και έχει κουραστεί, δεν τους δικαιολογώ βέβαια, και θεωρεί ότι είναι μια γρήπη η οποία περνάει εύκολα. Και είναι μερικοί οι οποίοι δεν παραδέχονται ότι αυτό που συμβαίνει είναι ένα πραγματικό γεγονός. Το γεγονός, ίσως όπως είπατε, ότι τον Μάρτιο και τον Απρίλιο δεχτήκαμε έτσι μια σοβαρή πίεση από την συγκεκριμένη ίωση, αλλά και το ότι είμαστε πιο αραιοκατοικημένοι ως περιφερειακή ενότητα. Δηλαδή, η πόλη της Κοζάνης έχει 70.000 πληθυσμό και η πόλη της Πτολεμαϊδας έχει 40.000 πληθυσμό. Εμείς έχουμε άλλου είδους τάξη μεγέθους πληθυσμού, δηλαδή η πόλη της Καστοριάς είναι γύρω στους 15.000 και αν είναι, και μετά έρχεται το άρθρο με 10.000. Δηλαδή, μιλάμε και για άλλη τάξη μεγέθους που θεωρώ ότι παίζει και αυτό σημαντικό ρόλο. Ναι, αλλά ωστόσο υπάρχουν τα στατιστικά στοιχεία, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, που δίνονται σύμφωνα με τον πληθυσμό της κάθε πόλης. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με τον πληθυσμό που είχε η Καστοριά, εκείνες τις δύσκολες ημέρες ήταν πραγματικά στο κόκκινο και ήταν πάρα πολλά τα κρούσματα πάντα σε σχέση με τον πληθυσμό. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και στην Εορδέα, κάτι ανάλογο και στην Κοζάνη. Πάντως ήταν η περιφέρειά μας, ήταν από τις περιφέρειες που επλήγει πάρα πολύ από τον κορονοϊό. Κυριολεκτικά κληθήκατε να κολυμπήσετε χωρίς να ξέρετε κολύμπι, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, και χωρίς αρμοδιότητες. Έτσι όπως το λέτε, δηλαδή εμείς έχουμε την ευθύνη της πολιτικής προστασίας σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας σαν αντιπεριφερειάρχης, αλλά σε αυτό το ιδιαίτερο θέμα που υπάγεται στην αρμοδιότητα του κυρίου Χαρδαλιά, που είναι πλέον ο υπουργός της πολιτικής προστασίας, είναι θέμα δημόσιας υγείας. Και αυτοί που δίνουν την κατευθυντήρια γραμμή και έχουν και την καθήν αρμοδιότητα είναι η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, το Υπουργείο της Πολιτικής Προστασίας, μαζί με τον ΕΟΔΗ, το Υπουργείο Υγείας. Είναι οι συναρμόδιοι για την εφαρμογή. Εμείς και εμπειρία δεν είχαμε. Και αυτό που είπατε, ότι δεν υπήρχε αρμοδιότητα, αλλά εντάξει, όταν έχεις προείσταση σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας, σε συνεργασία πάντα με τον Περιφερειάρχη, δεν μπορείς να πεις ότι δεν έχω αρμοδιότητα. Δηλαδή, προσπαθήσαμε και να στηρίξουμε το έργο. Ήταν μια δύσκολη περίοδος όπου δεν υπήρχε υγειονομικό υλικό. Δηλαδή, το να βρεις μια μάσκα FFP2 εκείνη την περίοδο, κυρία Μαρκοπούλου, ήταν απίστευτα δύσκολο.
πέραν του ότι δεν υπήρχε και όσες βρισκόντουσαν ήταν στη μαύρη αγορά με κάτι ποσά 18-20 ευρώ, κάτι το οποίο στήχιζε 1-1,20 στην περίοδο της κανονικότητας. Παρ' όλα αυτά, επαναλαμβάνω, σε συνεργασία με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, σταθήκαμε έτσι καλά σε κάτι πρωτόγνωρο το οποίο δεν γνώριζε κανένας και το οποίο ταλαιπώρησε όλο τον κόσμο και προηγμένες χώρες. Δηλαδή, εκεί την περίοδο του Μαρτίου του Απριλίου, θυμάμαι τις δηλώσεις του κυβερνήτη της Νέας Υόρκης, όπου αναζητούσε έναν αριθμό αναπνευστήρων για να στηρίξει το έργο των νοσοκομείων. Δηλαδή, σε εκείνη την περίοδο, τότε η Περιφερειακή Ενότητα προμήθευσε 2 αναπνευστήρες, βρήκαμε στην αγορά και διαθέσαμε στο νοσοκομείο της Καστοριάς για να μπορέσει να επιτελέσει όσο μπορεί καλύτερα το δύσκολο έργο εκείνη την χρονική περίοδο. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, βγήκατε από την στενοπό του πόνου και των δύσκολων καταστάσεων. Ωστόσο, τα έχουμε όλα μπροστά. Μιλάω ως Καστοριά πάντα. Βέβαια, εμείς έχουμε περιφερειακή συνείδηση, περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Βγήκαμε, θα έλεγα, γιατί και η Ορδέα πλέον δεν έχει κρούσματα. Από εδώ και πέρα, τι υπάρχει, ετοιμότητα, καθώς αναμένουμε το τρίτο κύμα του κορονοϊού και έχουμε μπροστά μας και τον εμβολιασμό του πληθυσμού. Νομίζω ότι είμαστε πολύ καλύτερα, γιατί και εμπειρία υπάρχει και αυτό που λέτε από πλευράς υποδομών και κρατικός μηχανισμός στη διαδικασία της ιχνηλάτησης. Εδώ και ένα μήνα υπάρχει προσωπικό που κάνει την ιχνηλάτηση αμέσως με την ανακοίνωση των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων. Υπάρχουν συνεργεία που κάνουν τα rapid test. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό σε μικρές κοινωνίες να γίνεται γρήγορα η ιχνηλάτηση, να δίνονται οι οδηγίες και να μπαίνει σε μια διαδικασία αυστηριοποίησης το 14ήμερο αυτό που λέμε. Του κατοίκου περιορισμού του επιβεβαιωμένου κρουσμάτων αλλά και των στενών επαφών. Είναι το κρίσιμο και σε μια επαρχία, σε επαρχιακές πόλεις όπως είμαστε εμείς, είναι εύκολο γιατί γνωριζόμαστε λίγο πολύ. Όσο πιο γρήγορα το κάνουμε, τόσο λιγότερα προβλήματα θα αντιμετωπίσουμε. Όμως, ξαναλέω ότι είναι κάτι το οποίο ακόμα βρισκόμαστε στην καρδιά του χειμώνα και δεν πρέπει να μας εφησυχάζει. Βλέπουμε δηλαδή περιοχές οι οποίες ήταν πολύ καλά και ξαφνικά μέσα σε ένα δεκαήμερο αρχίζουν και κοκκινίζουν. Θεωρώ ότι με την βοήθεια τόσο των υπηρεσιών αλλά και την εφαρμογή των μέτρων από πλευράς έτσι των συμπολιτών μας ότι δεν θα ζήσουμε στιγμές που ζήσαμε κατά τη διάρκεια τόσο του Μαρτίου-Απριλίου πέρσι αλλά και τον Οκτώβριο σαν Καστοριά αλλά και αυτά που έζησε το τελευταίο διάστημα η Πτολεμαϊδα και η περιοχή της Κοζάνης. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, έχετε καλή συνεργασία με την πολιτική προστασία με τον κύριο Χαρδαλιά και με τον ΕΟΔΗ? Όσες φορές χρειάστηκε, είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία. Μας επισκέφθηκε άλλωστε πριν κάνα 4 μήνες, λίγο πριν μας βάλει σε ένα καθεστώς στην Καστοριά και στο Κίτρινο που είχε τη μια περίοδο. Ναι, ενώ κάποιες περιοχές ήθελαν να μπουν στο κόκκινο, ωστόσο υπήρξε κάποια καθυστέρηση. Κάτι ανάλογο έγινε και στην Καστοριά. Ενώ κάποιες άλλες περιοχές παρακαλάνε στην κυριολεξία να βγουν από το κόκκινο, γιατί δεν είναι. Θεωρούν ότι δεν είναι τόσο πολλά τα κρούσματα, αλλά όπως υπόθηκε, οι ειδικοί έχουν άλλες ενδείξεις και άλλα στοιχεία προκειμένου να προχωρήσει μία περιοχή σε lockdown. Οι ειδικοί έχουν στοιχεία τα οποία φαίνονται και αυτό που λέμε οι στενές επαφές και τα επιβεβαιωμένα κρούσματα, τα οποία τους δείχνουν έτσι με κάποια εργαλεία που έχουν μέσω της στατιστικής υπηρεσίας το ότι εξέλιξη θα έχει το φαινόμενο της πανδημίας. Δηλαδή, όταν μας είχε ανακοινώσει εμάς στην Καστοριά ότι θα πάμε στο 3, φάνηκε λίγο παράξενο για εμάς τουλάχιστον ότι μιλάμε τότε τον Οκτώβριο για μια περίοδο που φαινόταν ότι είμαστε καλά. Και αμέσως μέσα σε 3 μέρες από την εφαρμογή των μέτρων και όταν είχε έρθει εδώ και ο κύριος Καρδαλιάς και μας έδειξε αυτά που εμείς δεν τα είχαμε ως στοιχεία, τα έχει μόνο η πολιτική προστασία. Και πραγματικά δηλαδή, αν δεν γινόταν αυτό, ίσως θα είχαμε περισσότερα προβλήματα. Είναι σημαντικό να φαίνονται στον πιο σωστό χρόνο. Σύμφωνα με την υπόθεση των ειδικών, για να προλαβαίνετε αυτό που λέμε το φαινόμενο του να γίνει μεγάλη διασπορά και η οποία δεν θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί μετά εύκολα και θα έπρεπε να εφαρμοστούν ακόμη πιο αυστηρά μέτρα του lockdown. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, επειδή βρισκόμαστε στην καρδιά του χειμώνα και όπως προβλέπει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, θα έχουμε άσχημες καιρικές συνθήκες και χιόνι ακόμα και σε αστικές περιοχές. Είστε έτοιμοι προκειμένου να αντιμετωπίσετε δύσκολες καταστάσεις και τι εννοώ? Είναι οι γεωργοκτηνοτρόφοι, είναι κάποιες ευπαθείς ομάδες που είναι στο σπίτι, είναι το lockdown, είναι οι περιορισμοί. Όλα αυτά είστε έτοιμοι να τα αντιμετωπίσετε αν θα χρειαστεί κάτι? Ναι, υπάρχει μια πολύ καλή ετοιμότητα από πλευράς τόσο της περιφερειακής ενότητας μέσω των μηχανημάτων και του ανθρώπινου δυναμικού που διαθέτει με το προσωπικό του αμαξοστασίου,
αλλά και σε συνεργασία με τους Δήμους. Δηλαδή, κατά καιρούς έχουμε περάσει έτσι πολύ δύσκολες όσον αφορά το φαινόμενο των καιρικών συνθηκών και αντιμετωπιστήκανε με απόλυτη επιτυχία. Δεν νομίζω να υπάρχει έτσι κάποιο θέμα. Υπάρχει μια πολύ καλή συνεργασία με τον βαθμό το πρώτο της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε αυτό το θέμα της πολιτικής προστασίας. Είμαστε απόλυτοι έτοιμοι, δηλαδή και από πλευράς των μηχανημάτων. Άλλωστε, πριν κάνα 25 μέρες, κυρία Μαρκοπούλου, είχαμε έτσι ένα αρκετά έτσι έντονο φαινόμενο όσον αφορά τη χιονόπτωση και τα καιρικά φαινόμενα. Και θεωρώ ότι υπήρχε μια πολύ καλή έτσι, συντονισμένη προσπάθεια και μεγάλη επιτυχία στην αντιμετώπιση όλων αυτών των προβλημάτων των καιρικών φαινομένων. Και επειδή αναφερθήκατε στη συνεργασία με τους αιρετούς του πρώτου βαθμού, σε ποιο επίπεδο είναι αυτή η συνεργασία και πόσο συντονίζεστε προκειμένου να αντιμετωπίσετε όλοι από κοινού δεύτερος και πρώτος βαθμός προβλήματα που προκύπτουν? Νομίζω ότι είμαστε πραγματικά έτσι με έναν πολύ καλό βαθμό συνεργασίας με όλους όσους εμπλέκονται τα τεκτενόμενα. Έχω πει ότι παντού το μέγιστο αποτέλεσμα της επιτυχίας που αφορά τόσο τα συμφέροντα της Δυτικής Μακεδονίας όσο και τα συμφέροντα, ας πούμε, για αυτό που αναφέρατε της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς πετυχαίνεται όταν έχουμε μία φωνή. Αν δεν έχει μία φωνή σε κάποια θέματα που αφορούν όλη την περιφερειακή ενότητα ή όλη την περιφέρεια, καταλαβαίνετε ότι δημιουργείται μία διάσπαση δυνάμεων, γιατί είμαστε σε μία περίοδο όπου έχουμε να αντιμετωπίσουμε πολλά φαινόμενα. Δηλαδή είναι η απολιγνητοποίηση, είναι το σχέδιο της δίκης μετάβασης, είναι το θέμα με την. Με το πανεπιστήμιο. Την αδειοδότηση των φωτοβολταϊκών που μας κατακλείζει. Είναι το θέμα της εφαρμογής της νέας νομοθεσίας για το πανεπιστήμιο, για τα πανεπιστήμια και κάτι το οποίο θίγει τα συμφέροντα, ας πούμε, του πανεπιστημίου του δικού μας. Είναι η περίοδος της μεταγωνοποιητικής εποχής. Δηλαδή είναι θέματα τα οποία θα πρέπει να έχουμε μία φωνή για να μπορέσουμε να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα για τους συμπολίτες τόσο της περιφέρειας όσο και της Μακεδονίας. Πραγματικά έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Βρισκόμαστε σε πολύ ταυτό έτσι χρονικό διάστημα και συζητάμε θέματα. Θεωρώ ότι και έτσι θα συνεχίσουμε. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Ο κόσμος μας εξέλεξε για να υπερασπιστούμε τα συμφέροντα και όταν κάτι φύγει τα συμφέροντα των συμπολιτών τόσο της Δυτικής Μακεδονίας που αναλαμβάνω, γιατί πλέον θα πρέπει να μιλάμε και σε επίπεδο περιφέρειας. Είμαστε μια περιφέρεια από το 2011, από 1η-1η, με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Μια περιφέρεια που έχει τη μεγαλύτερη ανεργία και αυτό θα πρέπει με κάθε τρόπο να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να το εξομαλύνουμε και να το βελτιώσουμε. Να γίνουμε κύριε Αντιπεριφερειάρχη, να δημιουργήσει ευκαιρίες και προοπτικές για τα επόμενα χρονικά διαστήματα. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, θα εξειδικεύσουμε όλα αυτά τα θέματα που αναφέρατε, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά. Η απολιγνητοποίηση, η άναρχη τοποθέτηση φωτοβολταϊκών, αν υπάρχουν αιτήματα στην ΠΕ Καστοριάς προκειμένου να προχωρήσουν επιχειρήσεις φωτοβολταϊκών. Θέλω όμως να κλείσουμε με τον κορονοϊό και νομίζω ότι έπρεπε να γίνει αυτή η συζήτηση, καθώς τίποτα δεν έχει τελειώσει. Όλα είναι μπροστά μας, έχουμε χειμώνα και βλέπουμε ότι η Αθήνα βράζει, η Θεσσαλονίκη το ίδιο, που σημαίνει πιθανά να περάσουμε και σε ένα οριζόντιο lockdown. Να μείνουμε λίγο στο χώρο των επιχειρήσεων, καθώς επλήγησαν περισσότερο, θα λέγαμε, από τον κορονοϊό. Πώς θα στηρίξετε τους επιχειρηματίες, κύρια της εστίασης, που έχουν εδώ και ένα χρόνο τα μαγαζιά τους κλειστά και μιλάμε για Καστοριά, μιλάμε για έναν τουριστικό νομό που στηριζόταν κατά πολύ στους επισκέπτες και τουρίστες και κυρίως σε επισκέπτες αγοραστές Γούνας, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Εντάξει, είναι σαν περιφέρεια και πάντοτε σε συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης που έχει την καθήν αρμοδιότητα όσον αφορά την εφαρμογή κάποιων οριζόντιων μέτρων για όλη την Ελλάδα από το ΕΣΠΑ το οποίο διαχειρίζονται οι εκάστοτε περιφέρειες, θεωρώ ότι γίνανε κάποιες προσπάθειες οι οποίες ήταν στη θετική κατεύθυνση της στήριξης όλων αυτών των επιχειρήσεων οι οποίες έχουν πληγεί. Πολύ σύντομα, ίσως τις επόμενες 7-10 μέρες, να ανακοινωθεί ο πίνακας ο πρώτος με τα αποτελέσματα αυτών που έχουν υποβάλει ως αιτήματα πριν 2 μήνες. Είναι το πρόγραμμα της ρευστότητας των 40 εκατομμυρίων ευρώ. Νομίζω ότι είναι έτσι μια καλή προσπάθεια όσον αφορά τη στήριξη των επιχειρήσεων. Είναι ένα πρόγραμμα καθαρά
που έχει να κάνει με ρευστότητα. Ξέρω ότι δεν ικανοποιεί όλα τα αιτήματα των επιχειρήσεων. Οι αιτήσεις, αν θυμάμαι καλά, ήταν γύρω στις πάνω από 5.000 και σε πρώτη φάση θα είναι επιλέξιμες περίπου 1.650. Είναι μια καλή προσπάθεια όμως από πλευράς της περιφέρειας. Επαναλαμβάνω, σε συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης, για τη ρευστότητα την οποία θα δημιουργήσει σε αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες θα επιλεχθούν. Βέβαια, ίσως στην προσπάθειά μας να γίνουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα αυτό. Ήμασταν η δεύτερη περιφέρεια που προκήρυξε το μέτρο μετά την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας. Ίσως θα έπρεπε να υπάρχουν κάποιες διαφορετικές προϋποθέσεις όσον αφορά τα όρια, το 5 έως 40, να μπορούσε η οροφή να ήταν λίγο λιγότερη. Αλλά νομίζω ότι ήταν μια καλή προσπάθεια, επαναλαμβάνω, και πολύ σύντομα θα υπάρχουν οι πίνακες έτσι ώστε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, το επόμενο δίμηνο, να αρχίσει να υλοποιείται αυτό το πρόγραμμα των 40 εκατομμύρων ευρώ. Από εκεί και πέρα τρέξανε και τρέχουν τρία διαφορετικά προγράμματα, κυρία Μαρκοπούλου. Είναι το πρόγραμμα της εξωστρέφειας, το πρόγραμμα της επιχειρηματικότητας και το πρόγραμμα της ρευστότητας των εξέλιξη, αν θυμάμαι καλά, μέχρι τις 27 Φεβρουαρίου. Δεν είμαι απόλυτα σίγουρος. Γνωρίζω ότι. Μέχρι τις 27 Φεβρουαρίου είναι. Ναι, είναι για μικρές επιχειρήσεις που δίνει μια πολύ μικρή ρευστότητα από 1.000-1.800 ευρώ. Νομίζω ότι αυτά τα τρία συν το μεγάλο πρόγραμμα της ρευστότητας ήταν στα πλαίσια αυτής της στήριξης όλων αυτών των επιχειρήσεων που έχουν δεχτεί έτσι ένα πραγματικά ανεπανόρθωτο οικονομικό πλήγμα. Όμως, επαναλαμβάνω, δεν επαρκεί αυτό. Θεωρώ ότι και η κεντρική πολιτεία με τις εξτρεμιστικές προκαταβολές που δίνει τη δυνατότητα και φαίνεται ότι από ένα σημείο και μετά ένα μεγάλο ποσοστό αυτών θα δοθεί στους επιχειρηματίες ως μη επιστρεπτέα, δηλαδή θα χαριστεί, θα είναι επιστρεπτέα η προκαταβολή ως ένα ποσοστό 50%, είναι προς την κατεύθυνση να απαλύνει και να βοηθήσει τη ρευστότητα και την οικονομικότητα των επιχειρήσεων. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, δεν καλύπτει δυστυχώς το πάσμα. Ναι, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Δεν καλύπτει όλο το πάσμα, γιατί η εστίαση, θέλω να το πω αυτό, κυρία Μαρκοπούλου, είναι και σημαντικό. Τα καφέ και η εστίαση γενικώς στην Καστοριά πέρσι, επειδή τα κριτήρια τα οποία προσμετρήθηκαν και δώσανε μεγάλη βαρύτητα στο συντελεστή της βαθμολογίας ήταν το τρίμηνο Απρίλιος-Μάιος-Ιούνιος του 2020 σε σχέση με το 2019. Ξέρουμε πολύ καλά ότι πέρσι, τον Ιούνιο του 2020, δουλέψανε τα καφέ εστίαση, και το ότι δουλέψανε τον Ιούνιο του 2020 δυστυχώς δημιούργησε έτσι μία πλασματικότητα όσον αφορά το τρίμηνο αυτό, και δυστυχώς η ρευστότητα των 40 εκατομμυρίων ευρώ, δύσκολο να μπουν αυτά τα καταστήματα γιατί έχουν χαμηλότερη βαθμολογία του 20 και δύσκολο θα μπει μια επιχείρηση που έχει βαθμολογία 18-17. Δηλαδή η εστίαση από το πρόγραμμα των 40 εκατομμυρίων ευρώ δεν φαίνεται να είναι επιλέξιμη. Εκεί θα πρέπει είναι επιχειρήσεις οι οποίες δουλεύουν και λειτουργούν και απασχολούν πολύ μεγάλο προσωπικό, ανθρώπινο δυναμικό. Και δυστυχώς είναι κλειστές, όπως ξέρουμε, ως επιχειρήσεις εδώ και ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα πρέπει τόσο η πολιτεία, το Υπουργείο Ανάπτυξης, αλλά και εμείς ως περιφέρεια, γίνεται μια προσπάθεια, την εστίαση να προσπαθήσουμε να τη βοηθήσουμε και με κάποιο άλλο χρηματοδοτικό εργαλείο. Κάνει προσπάθειες ο Περιφερειάρχης, επαναλαμβάνω, είναι κάτι το οποίο μας απασχολεί, όπως και με άλλες επιχειρήσεις. Είναι αυτά τα τέσσερα προγράμματα που είναι στη θετική κατεύθυνση. Δεν ξέρω τώρα, σίγουρα δεν λύνει το πρόβλημα. Είναι μια δύσκολη χρονική περίοδος. Θα πρέπει και η κεντρική κυβέρνηση με επιπλέον μέτρα, με επιπλέον χρηματοδοτήσεις, να στηρίξουμε έτσι όλες αυτές τις επιχειρήσεις που δεχτήκαν πάρα πολύ μεγάλο πλήγμα. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, από τα 40 εκατομμύρια η Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς έχει οριστεί περίπου πόσα χρήματα θα πάρει, σύμφωνα και με την κατάθεση των αιτήσεων από τους επιχειρηματίες. Δεν το γνωρίζει κανένας ακόμα, κυρία Μαρκοπούλου. Θα το γνωρίζουμε σε κανένα 10 μέρες από τώρα. Οι ξενοδοχειακές μονάδες, επειδή ήταν τελείως κλειστές στο τρίμηνο, έχουν μεγάλη βαθμολογία, και όσες γνωπητικές επιχειρήσεις, επειδή κλείσανε και απασχολούσαν μεγάλο ανθρώπινο δυναμικό, νομίζω ότι όσες γνωπητικές επιχειρήσεις και ξενοδοχειακές μονάδες κάνανε αιτήσεις, είναι μέσα στην επιλεξιμότητα. Οι γουνοποιητικές επιχειρήσεις, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κάτι διευκρινιστικό. Οι γουνοποιητικές επιχειρήσεις θα επιδοτηθούν από αυτό το πρόγραμμα των 40 εκατομμυρίων? Εφόσον πληρούν τις προϋποθέσεις του προγράμματος και έχουν κάνει την αίτηση, θα το ξέρουμε σε 10 μέρες. Δηλαδή το πρόγραμμα, κυρία Μαρκοπούλου, είχε
τρεις παραμέτρους. Είχε το τι οικονομική συντελεστή διαφορά είχαν το τρίμηνο αυτό που ανέφερα του 19 με του 20, Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος. Είναι ο αριθμός των εργαζομένων και είναι ένα συντελεστής κερδοφορίας. Αυτά κάνοντας τις αιτήσεις μέσω των λογιστών ή κάποιων μελετητικών γραφείων ή κάθε επιχείρηση, ξέρει τη βαθμολογία την οποία συγκέντρωσε. Τα κριτήρια είναι, θα ανακοινωθούν σε 10 μέρες, είναι διάφανα, δηλαδή δεν υπάρχει θέμα ούτε κάποιας μεθόδευσης. Ξέρει η κάθε επιχείρηση τι κριτήρια, τι μοριοδότηση συγκέντρωσε. Και όσες επιχειρήσεις έχουν αυτές τις προϋποθέσεις, θα ανακοινωθούν, επαναλαμβάνω, μέσα σε μια εβδομάδα 10 μέρες. Οι πρώτες 1.650-1.680, αν δεν κάνω λάθος, που συμπληρώνουν το ποσό των 40 εκατομμυρίων ευρώ, θα είναι επιλέξιμες. Έχουν όμως και κάποιες υποχρεώσεις όσον αφορά τον αριθμό των εργαζομένων και κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να διατηρήσουν. Σημαντικό, ναι, αναφέρομαι, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Αναφέρομαι στις γουνοποιητικές επιχειρήσεις, γιατί επιλέγησαν πολύ περισσότερο από τις άλλες επιχειρήσεις και λέω πιθανά μήπως έχουν μεγαλύτερη βαθμολογία και χρηματοδοτηθούν και από κάποιο άλλο πρόγραμμα, πέρα από το πρόγραμμα των 40 εκατομμυρίων. Νομίζω ότι η ίδια επιχείρηση για το ίδιο χρονικό διάστημα δεν νομίζω να έχει δυνατότητα σαν ρευστότητα να μπει σε μια διαδικασία. Στην επιχειρηματικότητα όμως και στην εξωστρέφεια, που είναι ένα πρόγραμμα που επιδοτεί δράσεις και κάποιες έτσι μελλοντικές επενδύσεις σε διάφορους τομείς μέχρι 70%, είναι επιλέξιμο. Το πρόγραμμα της ρευστότητας είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρηματοδοτεί επιχειρήσεις οι οποίες επλήγησαν κατά την χρονική περίοδο του 2020 και έχει το χρονικό διάστημα το οποίο θεωρεί κρίσιμο τον Απρίλιο, τον Μάιο και τον Ιούνιο σε σχέση με το 19 και το 20. Από εκεί και πέρα, ό,τι βγαίνει σαν επενδυτική ευκαιρία, το πρόγραμμα της επιχειρηματικότητας και το πρόγραμμα της εξωστρέφειας είναι επιλέξιμες σε αυτές οι επιχειρήσεις, όχι μόνο εγγονοποιητικές, και κάποιες άλλες επιχειρήσεις. Το πρόγραμμα των μικρό των επιχειρήσεων της ρευστότητας των 1.000-1.800 ευρώ, εκεί κάνανε οι επιχειρήσεις, οι οποίες δεν ήταν επιλέξιμες στο μεγάλο πρόγραμμα των 40 εκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Σαββόπουλο, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό και επανερχόμαστε. Θα κάνουμε ένα flashback στο 2020. Θα σταθούμε στα έργα σταθμούς και βέβαια θα μας αναπτύξετε και το όραμά σας για την επόμενη ημέρα μέσα σε όλες αυτές τις δύσκολες συνθήκες που περνάμε όλοι μας. Διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, και επανερχόμαστε με τον Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς, το χωρικό Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς, τον κύριο Δημήτρη Σαββόπουλο. Εδώ και πάλι μαζί, στο κόκκινο, με καλεσμένο αυτό το βράδυ τον Αντιπεριφερειάρχη, τον χωρικό Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς, τον κύριο Δημήτρη Σαββόπουλο. Διαδικτυακά γίνεται η συζήτησή μας, όπως το επιβάλλουν οι συνθήκες. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής κάναμε μια αναδρομή γενικότερα στο προηγούμενο διάστημα και τι ακριβώς συνέβη με τον κορονοϊό, που η Καστοριά εκλήθη να αντιμετωπίσει δύσκολες καταστάσεις. Πάμε τώρα να δούμε τα έργα και τις δράσεις της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς. Πριν από λίγες ημέρες έγινε και ο ετήσιος απολογισμός, όπως ήθιστε. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, να κάνουμε λίγο ένα flashback και να σταθούμε στα σημαντικότερα έργα που εσείς προχωρήσατε αυτό το χρονικό διάστημα με τις όποιες δυσκολίες και πάντα μέσω διαδικτύου πολλές εργασίες που απαιτούνταν να γίνουν. Έτσι ακριβώς όπως το είπατε, κυρία Μαρκόλου. Αναλάβαμε 1 Σεπτεμβρίου του 2019 ως Περιφερειακή Αρχή και ως Αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς. Ξέρετε πολύ καλά ότι είχα διατελέσει έτσι και στη θητεία 11-14 με Περιφερειάρχη τον κύριο Δακή, η εμπειρία θεωρώ ότι παίζει σημαντικό ρόλο έτσι, στην άσκηση των καθηκόντων. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι πανάκια, δηλαδή ο ένας που έχει μια εμπειρία, ότι θα πάει καλύτερα από έναν ο οποίος δεν έχει εμπειρία. Αυτό που θέλω να τονίσω ότι σαν Καστοριά είχαμε βάλει κάποιους στόχους μεγάλους. Είχαμε τη δυνατότητα και δρομολογήσαμε το πολύ μεγάλο έργο το οποίο περίμεναν οι Καστοριανοί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το 2012, γιατί ουσιαστικά τότε είχε ολοκληρωθεί η μελέτη τη Σύραγγα Χρυσούρα, ένα μεγάλο έργο, μεγάλο προϋπολογισμού,
το μεγαλύτερο που θα γίνει από τη διαχειριστική αρχή της περιφέρειας μέχρι και σήμερα, γιατί μέχρι και σήμερα ήταν το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας που είχε έναν προϋπολογισμό γύρω στα 51 εκατομμύρια ευρώ. Η Σύραγγα Φυσούρα λοιπόν με έναν προϋπολογισμό περίπου 73,9 σε ένα χρονικό διάστημα λιγότερο από 2 μήνες, δηλαδή μάλλον τέλη Μαρτίου, θα έχουμε και επίσημα την ένταξη από πλευρά τη διαχειριστική αρχή. Με μια κύριε προγραμματική σύμβαση με την Αρχή και εφόσον όλα. Το ερώτημα είναι πότε θα μπει εργολάβος προκειμένου να ξεκινήσουν οι εργασίες στη Σύραγγα της Κλεισούρας. Υπάρχει χρονοδιάγραμμα? Θα σας πω λοιπόν, τον Μάρτιο θα ενταχθεί. Περιμένουμε και είναι διαδικαστικό μια απόφαση ενός ειδικού δικαστηρίου για τον καθορισμό της τιμής της ανταλλάξιμης απαλωτριούμενης έκτασης. Αν όλα πάνε καλά, μέσα στο καλοκαίρι θα έχουμε ημερομηνία διαγωνισμού. Αυτά τα μεγάλα έργα, κυρία Μαρκοπούλου, ξέρετε ότι σαν διαγωνιστική διαδικασία θέλουν ένα χρονικό διάστημα αρκετά μεγάλο. Σύμβαση, εφόσον πάει καλά ο διαγωνισμός, θα έχουμε περίπου τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Εφόσον οι καιρικές συνθήκες το επιτρέψουν, είναι πιθανό να ξεκινήσει η τέλη της χρονιάς. Το πιο πιθανό είναι του χρόνου τέτοιο καιρό να ξεκινήσουν οι εργολαβίες. Το έργο δεν εντάχθηκε ακόμα. Υποβλήθηκε ως πρόταση 30 Δεκεμβρίου από την Εγνατία. Μεγάλη επιτυχία είναι ότι κάναμε προγραμματική σύμβαση με την Εγνατία, η οποία είναι η ειδική σε αυτού του είδους τις κατασκευές αυτών των μεγάλων έργων. Και είναι ένα έργο το οποίο είναι μεγάλο όσον αφορά την οδοπία, με μια σύραγγα κλεισούρας, με μια σύραγγα περίπου 1.360 μέτρα και ένα έργο οδοπίας περίπου 10 χιλιόμετρων. Δημοκρατείται καλοκαίρι και σύμβαση θα έχουμε τέλη χρονιάς με έναρξη των εργασιών. Είναι σε ένα πολύ καλό επίπεδο και ήταν μεγάλη επιτυχία από πλευράς της Περιφερειακής Αρχής. Το δεύτερο μεγάλο έργο, το οποίο έρχεται σαν συνέχεια των προσπαθειών που έκανε η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή, είναι η πρόσκληση η οποία βγήκε όσον αφορά τη χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας των δικτύων φυσικού αερίου για τις 4 πόλεις, εκ των οποίων οι 3 αφορούν πόλεις Καστοριάς, την Καστοριά, το Μανιά και το Άκος, είναι και η πόλη των Γρεβενών, με 13,5 εκατομμύρια σε ένα συνολικό προϋπολογισμό 18 εκατομμύρια ευρώ. Μέσα στο Φεβρουάριο θα ανακοινωθεί και επίσημα η ένταξη και η χρηματοδότηση από την περιφέρεια με μοναδικό δικαιούχο τη ΔΕΔΑ, και από εκεί και πέρα ΔΕΔΑ και ΔΕΣΠΑ θα πρέπει σε συντονισμό από πλευράς περιφέρειας να ανακοινώσουν την ημερομηνία διεξαγωγής του διαγωνισμού των δικτύων. Πιστεύουμε ότι αυτό θα γίνει μέσα στο 2021 και θα προλάβουμε πολύ νωρίτερα από το χρονοδιάγραμμα το οποίο είχε εξαγγελθεί αρχικώς να ξεκινήσουν οι εργασίες κατασκευής του δικτύου φυσικού αερίου. Αυτά τα δύο τα πολύ μεγάλα έργα, κυρία Μαρκοπούλου, ήταν ένα στίχημα όσον αφορά για τη νέα Περιφερειακή Αρχή και βλέπουμε να ολοκληρώνονται όσον αφορά δηλαδή αυτό που είχαμε πει, την τελική πράξη της ένταξης και της έναρξης των εργασιών. Ένα μεγάλο θέμα το οποίο δυστυχώς ακόμα δεν έχουμε λύσει και το έχουμε πει, και έχουμε το θάρρος να λέμε, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, ότι κάτι το οποίο ασκούσαμε ως αντιπολίτευση στην προηγούμενη τόσο Περιφερειακή Αρχή αλλά και κυβέρνηση, το μεγάλο και άλυτο θέμα της κατασκευής του φράγματος του Νεστορίου, δυστυχώς εδώ και 1,5 χρόνο που είμαστε Περιφερειακή Αρχή περίπου και λίγο παραπάνω ως νέα κυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία, δεν έχει λυθεί ακόμα. Κάναμε μια τηλεδιάσκεψη, παρουσία του Περιφερειάρχη. Ο Περιφερειάρχης τη ζήτησε και όλων των εμπλεκομένων φορέων, βουλευτών, οι δήμαρχοι και οι περιφερειακοί σύμβουλοι που έχουν εμπλοκή στην αρμοδιότητα για το μεγάλο θέμα που μας προβληματίζει και ταλανίζει τα τελευταία 4 χρόνια, το φράγμα του Νεστορίου. Το φράγμα του Νεστορίου, δυστυχώς, κυρία Μαρκοπούλου, δεν έχει λυθεί. Έγινε μια τηλεδιάσκεψη με τον αρμόδιο υφυπουργό πλέον που πήρε τη θέση του κυρίου Σκρέκα, ο κύριος Οικονόμου Ιωάννης, ο οποίος μας υποσχέθηκε ότι αρχές της άλλης εβδομάδας θα συγκαλέσει τους δύο ανατόμους. Το θέμα είναι λίγο έτσι και πολιτικό, αλλά και με τις υπηρεσίες. Και είναι ένα θέμα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, και είναι ένα θέμα που το χειριστήκατε και στην προηγούμενη θητεία σας, αυτό με το φράγμα Νεστορίου. Κάποια στιγμή πρέπει να υπάρξει πολιτική απόφαση. Σας έχω ακούσει πάρα πολλές φορές να το λέτε, ότι με πολιτική απόφαση θα λυθεί το θέμα και θα προχωρήσει. Ήρθε η ώρα λοιπόν να πιέσετε προς αυτή την κατεύθυνση, προκειμένου κάποια στιγμή το Νεστόριο να αποκτήσει το φράγμα Νεστορίου. Από τις δυσκολίες περιμένουμε να μην χαθεί και άλλη χρονιά. Επαναλαμβάνω, το 2021 θεωρώ ότι θα είναι η χρονιά η οποία θα έχουμε
Θα περιμένουμε έτσι από πλευρά του Υπουργείου να ανακοινωθεί η έναρξη των εργασιών. Δεν σηκώνει άλλο χάσιμο χρόνο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η Καστοριά, επειδή είμαστε ένα ορεινό νομό, δεν έχουμε την πολυτέλεια και τη δυνατότητα να γίνονται εργασίε για όλο το 12ο. Δηλαδή, η περίοδο από τον Απρίλιο μέχρι και τον Οκτώβριο είναι η κρίσιμη και σημαντική χρονική περίοδο όπου μπορεί να γίνονται κατασκευαστικέ εργασίε. Περιμένουμε. Δυστυχώς, σε αυτό το κομμάτι δεν είχαμε μια έτσι, αποτελεσματικότητα όσο θα περιμένουμε. Είναι ένα στίχημα και για αυτό για μας. Τόσο ο κ. Χασαπίδης, επαναλαμβάνω, με μεγάλη προσπάθεια έχουμε κατέβει στο Υπουργείο αρκετές φορές για αυτό το θέμα και περιμένουμε από πλευράς του Υπουργείου να υπάρχει αντίστοιχη ανακοίνωση των ευχάριστων νέων. Και πρέπει να πούμε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, χειρίζεται το θέμα αυτό από το 2013-2014. Προς αυτή την κατεύθυνση και στην προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή και στον κύριο Καρυπίδη, πολλές φορές συζητούσατε το θέμα. Άρα και κάθε φορά λέγατε το ίδιο, ότι απαιτείται πολιτική απόφαση. Ήρθε ο καιρός τώρα με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας να επιληθεί το θέμα και να προχωρήσουν οι εργασίες. Το 2011 ξεκίνησε το έργο. Μέχρι και το 2014 γινόντουσαν με καθυστέρηση βέβαια αρκετές εργασίες σε όλο το κομμάτι. Ναι, ουσιαστικά ξεκίνησαν το 2013, γιατί το 2011 ήταν οι πρώτες χωματουργικές εργασίες. Ουσιαστικά ξεκίνησε το 2013. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Το 2011 ξεκίνησαν οι εργασίες, οι οποίες πηγαίνανε με μεγάλη καθυστέρηση, αλλά το 2011 ξεκίνησαν οι εργασίες. Είχε επισκεφθεί και ο Υπουργός, ο κ. Καδαλίδης, πάνω εκεί. Γιατί ήταν πάλι επιθετία στο ξεκίνημα τη θητεία του Αντιπεριφερειάρχη. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που είπατε στο τέλος. Δηλαδή, δεν είναι μόνο θέμα πολιτικό, είναι και υπηρεσιακό. Θα πρέπει το Υπουργείο, που έχει την ευθύνη τη διοίκηση του Υπουργείου για ένα θέμα το οποίο είναι καθαρά ως αρμόδιο, να βρει τη λύση και να προχωρήσουμε. Επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει πρόβλημα χωρίς λύση. Είτε θα προχωρήσουμε σε συνέχιση των εργασιών με τον ίδιο ανάδοχο, είτε θα λυθεί η σύμβαση και θα πάμε στον τρίτο ή θα γίνει νέα διαγωνιστική διαδικασία. Αυτό το πρόβλημα συνεχίζεται τα τελευταία 4 χρόνια. Και επαναλαμβάνω, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει το Υπουργείο να αποφασίσει. Είναι κάτι που μας προβληματίζει. Θεωρώ και πιστεύω ότι θα έχουμε απάντηση από πλευράς με την τηλεδιάσκεψη που κάναμε πριν 5 μέρες, παρουσία του αρμόδιου Υπουργού. Τώρα, ό,τι έχει σχέση με κάποια άλλα έργα τα οποία είναι μεγάλα, θεωρώ. Με το αεροδρόμιο. Θα πρέπει να εντάξουμε οπωσδήποτε ένα απόλυτα όριμο μελετητικά έργο για να κλείσουμε το τομέα, το πρωτογενή τομέα, το φράγμα και το αρδευτικό της Λιποταμίας. Είναι ένα έργο το οποίο μελετήθηκε και έχει οριμότητα από πλευράς του Υπουργείου, συνολικού προϋπολογισμού 20 εκατομμύρια ευρώ, και θα αρδεύει 3.500 στρέμματα, κυρία Μαρκοπούλου, σε μια ορεινή περιοχή. Είναι τρία χωριά, η Λιποταμία, το Χιονάτο και οι Κομινάδες και ο Πολυάνυμος εκεί παράπλευρα, το οποίο φυλάει σύνορα. Περιμένουμε την ένταξη από πλευράς διαχειριστικής αρχής, μιας και κάνουμε ένα σύντομο απολογισμό, τα 2.200 του εξυγχρονισμού του ΠΕΠΟ Ρησού Λιθιάς. Σύντομα θα ανακοινωθεί η ένταξη. Είναι ένα έργο προϋπολογισμού 2.200.000 ευρώ στο πρόγραμμα το τομεακό του Υπουργείου που διαχειρίζεται η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας από τα εκχωρημένα. Και αναμένουμε τη σύμβαση του αρδευτικού του Γέρμα, που ο διαγωνισμός έγινε από πλευράς του Υπουργείου. Αυτό θα έχει ανάδοχο από τον Μάρτιο-Απρίλιο και αν όλα πάνε καλά θα ξεκινήσουν οι εργασίες και θα επιβλεφθεί από τις υπηρεσίες των τεχνικών υπηρεσιών της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, θέλω να σας θέσω και κάποια άλλα ερωτήματα που θέλω την απάντησή σας, να μην μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες για τα έργα. Υπάρχει ο απολογισμός, έχουμε δει και αναλυτικά τον απολογισμό που κάνατε. Εγώ θέλω να ρωτήσω αυτά τα μεγάλα έργα που προχωράνε με βαρύτητα στην σύραγγα της Κλεισούρας, στο φυσικό αέριο, αλλά και στο φράγμα Νεστορίου, σύν το αεροδρόμιο. Θέλω να ρωτήσω αν υπάρχουν μελέτες σε ωριμότητα, προκειμένου να προχωρήσουν και κάποια άλλα έργα σύντομα. Ναι, λοιπόν, να πω λίγο και το αεροδρόμιο, μιας και το αναφέρατε. Έγινε συνάντηση σε πολιτικό επίπεδο του κ. Χασαπίδη με τον αρμόδιο υπουργό, τον κ. Καραμαλή. Εδώ και 6 μήνες υπάρχει αυτό που λέμε η επικοινωνία με τις υπηρεσίες της πολιτικής αεροπορίας. Το αεροδρόμιο, ξέρετε, είναι καθήν αρμόδια υπηρεσία από πλευράς έτσι, αρμοδιότητας, η πολιτική αεροπορία, η οποία το 2011-2014 τουλάχιστον δεν φαινόταν να ήταν στις προθέσεις της,
όπως και φαντάζομαι και στην προηγούμενη θητεία του προηγούμενου Περιφερειάρχη. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εδώ και 4 μήνες έχουν επισκεφτεί το αεροδρόμιο παρουσία και των δικών μας υπηρεσιών, των τεχνικών υπηρεσιών, του διευθυντή τώρα του σημερινού, του κ. Κοτσάκου. Κάναμε την αυτοψία, μας στείλανε τα τεύχη των μελετών. Είμαστε σε μια διαδικασία όπου πλέον το αεροδρόμιο της Καστοριάς, παρουσία του κυρίου Ταρλαγιάννη, που είναι ο αερολιμενάρχης, θέλουμε να μας κάνει τις τελικές έτσι παρατηρήσεις όσον αφορά το τελικό σχεδιασμό της μελέτης. Απομένει μια ανάθεση των ηλεκτρομηχανολογικών, είναι κάτι που χρονικά θα πάρει περίπου ένα δίμηνο, και μετά από 2 μήνες θα είμαστε σε θέση να έχουμε την τελική μελέτη που αφορά την ολοκλήρωση των υποδομών του πύργου ελέγχου. Θα είναι ένα έργο το οποίο δεν θα απαιτηθεί έτσι ένα πολύ μεγάλο ποσό χρημάτων, είναι περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ, και θα είναι μέσα στις δυνατότητες, επαναλαμβάνω, με τη σύμφωνη γνώμη της πολιτικής αεροπορίας, να μπορούμε να το χρηματοδοτήσουμε και να το δημοκρατήσουμε. Είναι κάτι που το προσπαθούσαμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Από το 2013 έγινε το πρώτο κομμάτι, το ξεκίνημα, η πρώτη φάση της κατασκευής του πύργου ελέγχου. Και η δεύτερη φάση, σε 2 μήνες θα έχουμε την πλήρη μελέτη, επαναλαμβάνω, και θα είμαστε σε θέση, σε συνεργασία με την πολιτική αεροπορία, να χρηματοδοτήσουμε αυτό το έργο τόσο στα περιφέρεια μέσω του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα που αφορούν το αεροδρόμιο. Πάντως, το κομμάτι της ολοκλήρωσης του πύργου, της β' φάσης του ελέγχου, κάτι το οποίο περιμέναμε 13 χρόνια, παίρνει έτσι σάκα και οστά. Υπάρχει σύμφωνη γνώμη από την πολιτική αεροπορία. Ολοκληρώνεται η μελέτη και θα είμαστε σε θέση να δημοκρατηθεί στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Και θα χρειαστεί σίγουρα η αναβάθμιση του αεροδρομίου, καθώς σκεφτόμαστε όλοι και την επόμενη μέρα, με άνοιγμα πλέον των αγορών, με επισκέπτες από τη Ρωσία, όλα αυτά για την πρόθεση της Γούνας. Άλλωστε, πάντα αισιοδοξούμε και πολλοί είναι αυτοί που σας χαρακτηρίζουν, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, ως η ήρεμη δύναμη. Είναι το χαρακτηριστικό που σας ακολουθεί. Δημήτρη Ψαβόπουλος, ήρεμη δύναμη. Σε κάθε πολιτικό, ας πούμε, υπάρχει και ένα χαρακτηριστικό. Τι σας κάνει να αισιοδοξείτε? Αυτό που με κάνει να αισιοδοξούμε ότι είμαστε και ζούμε σε έναν ευλογημένο τόπο. Η Καστοριά μας έχει απίστευτες ομορφιές, κυρία Μαρκοπούλου, και δεν θέλω να φανεί έτσι αυτό που θα πω έτσι εγωιστικό. Θεωρώ ότι από όλη την υπηρετική Ελλάδα, ότι η Καστοριά είναι μία από τις ωραιότερες, αν όχι η ωραιότερη πόλη, και επαναλαμβάνω, έχει απίστευτες ομορφιές. Συμφωνούμε. Δεν είναι μόνο το κομμάτι... σε αυτό, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Σαββόπουλε, συμφωνούμε. Κανένας δεν μπορεί να κρύψει τις ομορφιές της Καστοριάς. Μια Καστοριά που είναι γνωστή στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο λόγω και της Γούνας. Και πολλοί είναι οι επισκέπτες από Αμερική, Αυστραλία, που φτάνουν κάθε χρόνο στην Καστοριά. Το θέμα είναι να κάνετε ταμείο την επόμενη μέρα μετά τον κορονοϊό και να δώσετε ιδιαίτερη βαρύτητα στον τουρισμό και στην αξιοποίηση περαιτέρω της λίμνης Καστοριάς. Και το λέω σε έναν άνθρωπο, έχω συνεργαστεί, κύριε Σαββόπουλε, μαζί σας και ξέρω γενικότερα και την αγωνία που έχετε. Το λέω λοιπόν σε έναν άνθρωπο που πραγματικά αγαπάει την Καστοριά και τον αγαπάει η Καστοριά. Το απέδειξε άλλωστε. Πώς θα είναι η επόμενη μέρα, ποια είναι τα σχέδιά σας γενικότερα σε αυτό το κομμάτι? Να πούμε λίγο για τον τουρισμό, κάτι που τα αφήσαμε λίγο στη μέση. Θα πρέπει, και είναι στο χέρι το δικό μας, να αναδείξουμε όλες αυτές τις φυσικές ομορφιές, όχι μόνο να τις αναδείξουμε μέσω της προβολής, με τους σύγχρονους μεθόδους που υπάρχουν για να προβάλλουμε αυτές τις ομορφιές. Πρέπει να κάνουμε και κάποια πράγματα, είχα την πει για ορίμαση μελετών, τα οποία θα βελτιώσουν τις υποδομές. Δηλαδή, μιλάμε για τη λίμνη Κιστόβα, μιλάμε για τις λίμνες των Αρένων, οι οποίες είναι δύο πανέμορφες λίμνες πάνω στο γράμμο, μιλάμε για το χιονοδρομικό του Βιτσίου. Μιλάμε για το Πάρκο Εθνικής Υφηλίωσης, μιλάμε για τον ορεινό όγκο του Γράμμου, μιλάμε για την σύνδεση με το Μιλίτσα και γενικότερα με την περιφέρεια της Υπήρου, μιλάμε για τα περιπατικά, όλα αυτά μονοπάτια τα οποία θα πρέπει να πιστοποιήσουμε. Όλα αυτά εξαρτώνται από εμάς σε τι βαθμό και από πλευράς οριμότητας μελετών, αλλά και από πλευράς χρηματοδότησης αυτών των μελετών, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τις υποδομές και να μπορέσουμε, ας πούμε, να κάνουμε ευκολότερη την πρόσβαση και να συνδέσουμε όλες αυτές τις απίστευτες ομορφιές με τις άλλες ομορφιές που έχει η Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών, η Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, η Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας, οι Πρέσπες, τον Ιφαίο. Όλα αυτά μπορέσουμε και τα παντρεύσουμε να κάνουμε έναν τελικό τουριστικό προορισμό εναλλακτικού τουρισμού όλη την περιφέρειά μας,
να μπορεί άλλος να φύγει για 3-4 μέρες για να ζήσει όλες αυτές τις ομορφιές με ναυαρχίδα πάντοτε την περιφερειακή ενότητα Καστοριάς, γιατί θεωρώ ότι οι ομορφιές που έχει η Καστοριά και οι ξενοδοχειακές υποδομές είναι αυτές που μπορούν να αποτελέσουν έτσι το κέντρο για όλη την περιφέρειά μας. Τώρα, όσον αφορά τα σχέδια, δεν ξέρω τώρα σε τι ακριβώς αναφέρεστε. Τα σχέδια γενικότερα για την ανάπτυξη του τουρισμού τα αναφέρατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Ήσασταν ιδιαίτερα κατατοπιστικός. Και άλλωστε η ΔΕΗ μας τελείωσε. Η μεταλιγνίτη εποχή τι προβλέπει. Αξιοποίηση των χαρακτηριστικών δεδομένων της Δυτικής Μακεδονίας. Ένα από αυτά είναι οι ομορφιές, ο τουρισμός και όλα αυτά που μπορεί να προσφέρει, τα χαρακτηριστικά της Δυτικής Μακεδονίας και ο πρωτογενής τομέας. Έτσι ακριβώς όπως τα είπατε. Τα χαρακτηριστικά μας είναι αυτά, εκεί πρέπει να δώσουμε μεγάλη βαρύτητα και θα πρέπει, ας πούμε, να δούμε πώς μπορούμε όλα αυτά να τα βελτιώσουμε ως υποδομή για να τα αναδείξουμε, για να αυξήσουμε και την επισκεψιμότητα και τις δυνατότητες οι οποίες θα μας δοθούν ως χρηματοδοτικά εργαλεία για κάποιες υποδομές, για κάποιους που θέλουν να επενδύσουν, όχι σε αυτού του είδους τις επενδύσεις που έχουμε πει για τα φωτοβολταϊκά, να παίρνουμε μια απλή αίτηση χωρίς να γνωρίζει η τοπική κοινωνία, η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού εκτάσεις των 3.000 στρεμμάτων, οι οποίες μελλοντικά μπορούν να χρησιμοποιηθούν και άλλου είδους χρήσεις, όπως είναι η κτηνοτροφία, όπως είναι ο εναλλακτικός τουρισμός, και χωρίς καμία ανταποδοτικότητα για την τοπική κοινωνία. Ξέρετε, κυρία Μαρκοπούλου, τα φωτοβολταϊκά δεν προβλέπεται από τον νόμο να υπάρχει κάποια ανταποδοτικότητα στις τοπικές κοινωνίες. Μόνο τα αερολικά έχουν και αυτά σε ένα πολύ μικρό ποσοστό του 3%. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, επειδή ανοίξατε το θέμα με τα φωτοβολταϊκά και με τις ανεμογεννήτριες, ένα θέμα που μας απασχολεί ιδιαίτερα και σας απασχολεί ιδιαίτερα ως περιφέρεια, είστε υπέρ ή κατά της παραχώρησης σε δημοσίων ή δημοτικών εκτάσεων σε επιχειρήσεις να αναπτύξουν τέτοιου είδους ενεργειακά φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες? Και μιλάμε για μια πανέμορφη Καστοριά με χαρακτηριστικά, με πανίδα και χλωρίδα. Τώρα, αν θα γεμίσουν όλα τα βουνά γύρω-γύρω με ανεμογεννήτριες ή φωτοβολταϊκά γύρω-γύρω από τη λίμνη, ή πιθανά να σας κάνουν αίτηση και για πλωτό φωτοβολταϊκό. Φαντάζεστε. Δεν ξέρουμε. Μια πανέμορφη λίμνη, τεράστια η έκταση της λίμνης, πιθανά την επόμενη εβδομάδα, να υπάρχει έτοιμα. Να μην πω ότι πιθανά να είναι και απόφαση να γίνει ένα πλωτό φωτοβολταϊκό στη λίμνη. Υποθετικό όλο αυτό, ε. Δεν αποκλείουμε τίποτα. Δηλαδή, ένα ιδιώτη μπορεί να φανταστεί να έχει οποιαδήποτε έτσι στο συνάδελφο του μυαλού του έτσι, ένα επιχειρηματικό σχέδιο το οποίο να έχει να κάνει με κοινόχρηστες εκτάσεις, με δημόσιες εκτάσεις. Άλλωστε, το ανταποκριτικό όσον αφορά τις κοινόχρηστες εκτάσεις είναι ελάχιστο. Θεωρώ λοιπόν και αυτό που πάω στην απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, που ήταν ομόφωνη, αν θυμάμαι καλά, όσον αφορά την διαδικασία της παραχώρησης των φωτοβολταϊκών, θα πρέπει να έχει πρωτεύοντα ρόλο και όχι γνωμοδοτικό το εκάστοτε Περιφερειακό Συμβούλιο, που είναι το ανώτερο συλλογικό όργανο, και να αποφαίνεται σε αυτού του είδους τις παραχωρήσεις. Δεν πιστεύω και είμαστε αντίθετοι και εγώ προσωπικά όσον αφορά τις δημόσιες εκτάσεις, χωρίς να υπάρχει σύμφωνη γνώμη, να παραχωρούνται έτσι χιλιάδες στρέμματα εκτάσεις και χωρίς να ξέρει τίποτε και η τοπική κοινωνία. Κάτω από προϋποθέσεις, κυρία Μαρκοπούλου, και πάντοτε με τη σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινωνίας, θα μπορούν εκάστοτε προτάσεις να αξιολογούνται. Αλλά σε αυτού του είδους την άναρχη έτσι και πολλαπλή κατάθεση προτάσεων να γίνονται φωτοβολταϊκά παντού και σε κάθε κορυφογραμμή να υπάρχουν ανεμογεννήτριες, είμαστε κάθετα αντίθετοι. Αν μπείτε στο σχετικό έτσι link εκεί που υπάρχει η αντίστοιχη ιστοσελίδα της ΡΑΕΡ, όπου υπάρχουν σε εξέλιξη αυτές οι γνωμοδοτήσεις όσον αφορά την αδειοδότηση των ΑΠΕ αυτών, και βγει μια φωτογραφία, πραγματικά ο καθένας μας θα τρομάξει. Βλέπει δηλαδή παντού σε όλες τις γωνίες, σε όλες τις κορυφογραμμές, να υπάρχουν σχετικές αιτήσεις για αδειοδότηση και κάποιες μάλιστα έχουν αδειοδοτηθεί, είτε αυτό λέγεται φωτοβολταϊκό, είτε λέγεται ανεμογεννήτριες. Και μάλιστα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, είναι πολλοί οι κάτοικοι που ξυπνούν μερικές φορές και βλέπουν δύο ανεμογεννήτριες στο βουνό. Κάτι που έγινε στο Δήμο Βελβεντού. Σηκώθηκε ο Δήμαρχος ένα πρωί που κάνει περίπατο, κάθε μέρα περπατάει, τις πρωινές ώρες, και πώς κοίταξε στο βουνό, είδε ανεμογεννήτριες. Από το πουθενά, δίχως ενημέρωση της τοπικής κοινωνίας, των αρμοδίων, προκειμένου να υπάρξει μια σειρά.
Έχω χρήματα, επενδύω, βάζω ένα φωτοβολταϊκό και μια ανεμογεννήτρια. Είμαστε αντίθετοι και το έχουμε πει στο τελευταίο περιφερειακό συμβούλιο ότι έχει σχέση με παραχώρηση δημόσιων εκτάσεων. Θα πρέπει να περνάει με αποφασιστικό ρόλο από περιφερειακό συμβούλιο. Και είμαστε αντίθετοι σε αυτό που βλέπουμε το τελευταίο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, θα φτάσουμε σε σημείο εφόσον πάρουν τελική έγκριση από κάτω. Γιατί, επαναλαμβάνω, εμείς νομοτοτούμε να έχουμε τεράστιες εκτάσεις με φωτοβολταϊκά. Κάτι το οποίο μελλοντικά θα μας δημιουργήσει απίστευτα προβλήματα. Όπως και με την πληθώρα της κατασκευής των ανεμογεννητριών, υπάρχουν μελέτες οι οποίες μας προβληματίζουν και μας χτυπούν το καμπανάκι ότι πιθανόν να επιφέρουν πέραν των περιβαλλοντικών επιπτώσεων και αλλαγή, ας πούμε, των κλιματολογικών συνθήκων. Όλα αυτά θα πρέπει με προσοχή από πλευράς του κράτους να γίνονται και επαναλαμβάνω πάντοτε με τη φέρουσα ικανότητα της κάθε περιοχής. Κυρία Αντιπεριφερειάρχη, υπάρχει ανάπτυξη φωτοβολταϊκών στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς. Να το βάλω αλλιώς το ερώτημα. Υπάρχει ενδιαφέρον επενδυτών για την Καστοριά? Βεβαίως και υπάρχει, κυρία Μαρκοπούλου. Δεν υπάρχει σίγουρα στον ίδιο βαθμό που υπάρχει στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Γιατί είναι περισσότερα τα δίκτυα και κουμπώνουν στα δίκτυα, γι' αυτό είναι και μεγαλύτερο το ενδιαφέρον. Υπάρχει η υποδομή αυτή, τα δίκτυα υψηλής τάσης, τα οποία τώρα με την λιγότερη ενέργεια που θα παράγεται από τα εργοστάσια της ΔΕΗ, υπάρχει μια έτοιμη υποδομή. Αλλά και σε εμάς, το τελευταίο χρονικό διάστημα, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και με ιδιωτικά χωράφια, όπου ζητούνται από εταιρείες να νοικιάσουν και μάλιστα και με αρκετά μεγάλο μίσθωμα, το οποίο αυτό δημιουργεί και μια στρέβλωση στην πραγματική αξία των αγροτεμαχίων και έναν ανταγωνισμό, έτσι, θα έλεγα, όχι σε υγιή βάση, απέναντι στον πρωτογενή τομέα και στους ήδη υπάρχοντες αγρότες και καλλιεργητές. Δηλαδή, τώρα το να έρχονται μια εταιρεία και να ζητάει και ιδιωτικές εκτάσεις, και βέβαια εμείς δεν μπορούμε σε μια επένδυση που αφορά ιδιωτικά αγροτεμάχια, ιδιωτικές περιουσίες, να μπορούμε να εκφράσουμε άποψη ότι είμαστε αντίθετοι, αλλά στις δημόσιες εκτάσεις θεωρώ ότι θα πρέπει καταληκτικά να είμαστε αντίθετοι, γιατί κινδυνεύουμε ένα μεγάλο ποσοστό έτσι αγροτεμαχίων και εκτάσεων να γίνουν φωτοβολταϊκά. Που κανένας, κυρία Μαρκοπούλου, δεν εξασφαλίζει για μετά από 20-25 χρόνια τη διαδικασία της ανακύκλωσης όλων αυτών των υλικών. Είναι λίγο. Θα έχουμε θέματα. Πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και να δούμε έτσι πρόταση με πρόταση το τι θα πρέπει να περνάει και το τι θα πρέπει να μην περνάει. Και να προσέξετε ιδιαίτερα τη λίμνη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Σαββόπουλε. Δύο ερωτήματα, δύο ζητήματα και να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας, αν και έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Θα το κάνουμε σύντομα για να ανανεώσουμε και το ραντεβού μας. Θέλω να κάνετε μια σύγκριση της προηγούμενης θητείας σας στην Αντιπεριφέρεια, Πυδακή, και μία σήμερα με τα όποια προβλήματα έχουν προκύψει με τον κορονοϊό. Είναι σήμερα πιο εύκολη η κατάσταση από ό,τι ήταν τότε, λειτουργικά πάντα, Όχι πολιτικά, λειτουργικά. Λειτουργικά. Να σας πω ότι τον Δεκέμβριο τώρα του 2020 βγήκαν σύνταξη δύο υπάλληλοι, διευθυντές και οι δύο, και τώρα μέχρι τέλη Φεβρουαρίου θα βγουν άλλοι τρεις υπάλληλοι. Ένα μεγάλο πρόβλημα, κυρία Μαρκοπούλου, είναι η υποστελέχωση των υπηρεσιών. Ειδικά σε κάποιες υπηρεσίες, όπως αναφέρω τις τεχνικές υπηρεσίες, τη διεύθυνση μεταφορών, υπηρεσίες που δέχονται έτσι πολύ κοινό, έχουμε προβλήματα έτσι σοβαρά. Παντού υπάρχουν βέβαια αυτά τα προβλήματα. Το γεγονός ότι έχουν να γίνουν διορισμοί από το 2007, δηλαδή εδώ και 13 χρόνια, και όταν από το 2011 που είχαν αναλάβει. Λείπουν. Έχουν φύγει με σύνταξη πάνω από 30 υπάλληλοι. Αυτό καταλαβαίνετε ότι δημιουργεί μια δυσκολία όσον αφορά έτσι, την αντιμετώπιση όλων αυτών των προβλημάτων απέναντι στους πολίτες. Πιστεύω ότι είμαστε σε ένα καλό βαθμό όσον αφορά έτσι, παρόλες τις δυσκολίες και αυτό που σας ανέφερα, γιατί και η γραφειοκρατία και η διαδικασία της υλοποίησης ενός έργου, δηλαδή ένα έργο απλό, των 200.000 ευρώ. Από τη στιγμή που θα το αποφασίσουμε να το εκτελέσουμε για να έχουμε την τελική σύμβαση και την έναρξη των εργασιών, δηλαδή μιλήσαμε προηγουμένως πότε θα ξεκινήσουν οι τσάπες να σκάβουν για τη σύραγγα της κλεισούρας. Εδώ και ένα έργο των 200.000, από την ημερομηνία που θα βγει στον αέρα ο διαγωνισμός, μέχρι να έχουμε τη σύμβαση και την έναρξη των εργασιών, θέλει ένα χρονικό διάστημα, στην καλύτερη περίπτωση 8 μήνες. Αυτό όλο η πολιτεία θα πρέπει να το κάνει μέσα στα πλαίσια του ελέγχου, να το κάνει όσο το δυνατόν. Να το απλουστεύσει και να το συντομεύσει. Και λίγο είπατε.
Και λίγο είπατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, 8 μήνες, γιατί πολλά ζητήματα, πολλά ζητήματα και θέματα που αφορούν έργα χρειάζονται και 10 χρόνια. Τα γνωρίζετε πολύ καλά άλλωστε. Είμαστε, ναι, σωστά. Και είμαστε μια περίοδο που υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία. Δηλαδή, οι τεχνικές υπηρεσίες τώρα έχουμε έναν αριθμό μηχανικών γύρω 9 πρέπει να είμαστε, όλοι μαζί με τους αρχιτέκτονες. Υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία. Είναι λίγοι μηχανικοί. Θα πρέπει και έχουμε τη δυνατότητα, βγάλαμε πολλά έργα και το 2020, μικρά, μεγαλύτερα, λίγο πιο μεγάλα. Αυτά όλα θέλουν και επιβλέποντες, έχουν και τη γραφειοκρατική διαδικασία. Θα πρέπει, εφόσον δεν υπάρχει η λύση της αντιμετώπισης με πρόληψη μόνιμου προσωπικού, το οποίο ζητάμε επιτακτικά, και ο προηγούμενος υπουργός, ο κ. Θεοδωρικάκος, που είχε έρθει εδώ, το είχαμε ζητήσει έτσι. Δεν θέλουμε μεγάλο αριθμό προσλήψεων. Δώσουμε τη δυνατότητα να προσλάβουμε 5-6 υπαλλήλους, να είναι 2-3 μηχανικοί, κάποιοι πιέψουν διοικητικού, οικονομικού, τα φέψουν, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε καλύτερα τις απαιτήσεις με τα σημερινά δεδομένα. Δεν έχει γίνει αυτό. Υπάρχει ένας νόμος ο οποίος ψηφίστηκε, όπου δίνεται η δυνατότητα να μπορούμε να προσλάβουμε με συμβάσεις υπαλλήλους, οι οποίοι όμως θα έχουν το δικαίωμα της υπογραφής, θα έχουν το δικαίωμα της επίβλεψης των έργων. Ναι, αυτό, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Για να μπορέσουμε να είμαστε καλύτεροι όσον αφορά έτσι τη λειτουργία τόσο των υπηρεσιών, αλλά και αποτελεσματικότερη στην παροχή υπηρεσιών προς τους πολίτες μας. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αυτό με τις συμβάσεις έχει ένα πρόβλημα, γιατί ώσπου να έρθει ο εργαζόμενος να εγκληματιστεί στο πλαίσιο που θα πρέπει να εργαστεί, με το φόβο ότι σε 8 μήνες θα φύγει και αν θα ανανεωθεί η σύμβαση. Αυτό είναι και μια ψυχοφθόρα διαδικασία και δεν υπάρχει ενδιαφέρον και μεράκι από τον εργαζόμενο να εργαστεί. Και επίβλεψη, τώρα να δίνεται η δυνατότητα με το 12μηνη σύμβαση, έχει αλλάξει το νομοθετικό πλαίσιο, δεν έχει μπει σε εφαρμογή ακόμα, όπως να μπορεί να επιβλέπει και να υπογράφει. Αυτό θα λύσει ένα σημαντικό κομμάτι της δυνατότητας. Το περιμένουμε σε συνεργασία με κάποιον αναπτυξιακό οργανισμό, είτε αυτή θα λέγεται η ΆΜΚΟ, είτε η ΜΟΔΑ του Υπουργείου. Θα το δούμε. Είναι κάτι το οποίο μέχρι τον Μάρτιο θα ξεκαθαρίσει. Και αν τελικά βρεθεί λύση, πραγματικά θα μας βοηθήσει κατά πολύ στην επίβλεψη και στην δημοπράτηση. Μια σειρά από πολλά έργα τα οποία θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη και στην ολοκλήρωση υποδομών της Καστοριάς. Ο Δημήτρης Σαββόπουλος θα είναι αντιπεριφερειάρχης μέχρι τέλος της θητείας, μέχρι το 2023, λίγο πριν τις επόμενες αυτοδιοικητικές περιφερειακές εκλογές. Το ρωτάω γιατί τις τελευταίες ημέρες είναι το θέμα συζήτησης αν οι χωρικοί αντιπεριφερειάρχες θα μείνουν μέχρι τέλος της θητείας. Αυτό είναι κάτι, ο νόμος, ο εκλογικός που ψηφίστηκε με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, μείωσε την χρονική διάρκεια του διορισμένου πλέον με απόφαση του Περιφερειάρχη χωρικού αντιπεριφερειάρχη, δηλαδή ο εκλογικός νόμος που ψηφίστηκε πριν 2 χρόνια. Πλέον ο χωρικός δεν είναι επικεφαλής του ψηφοδελτίου, όλοι είναι σε μια διαδικασία με τη σταυροδοσία όπως έγινε το 2019 και μετά ο Περιφερειάρχης με απόφασή του ορίζει σε ετήσια βάση η θητεία των χωρικών αντιπεριφερειαρχών. Η ανανέωση έγινε τον Αύγουστο για τη δεύτερη χρονιά, για όλους τους χωρικούς αντιπεριφερειάρχες, αλλά και τους θεματικούς. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να ξέρω. Είναι απόφαση του κ. Κασαμπίδη, δηλαδή αν θα συνεχίσουμε τον τρίτο ή τον τέταρτο χρόνο. Ο Περιφερειάρχης αξιολογεί τους αντιπεριφερειάρχες. Τώρα στην αλλαγή του εκλογικού νόμου, για να το πω έτσι εξ αρχής, ο χωρικός αντιπεριφερειάρχης, κυρία Μαρκοπούλου, έχει τις αρμοδιότητες του πρώην νομάρχη. Βέβαια, δεν έχει τις αρμοδιότητες με την έννοια την πραγματική, γιατί οι αρμοδιότητες πλέον πήγαν στον κάστοτε περιφερειάρχη. Όμως, στην πράξη, εκτελεί τις αρμοδιότητες του εκάστοτε νομάρχη. Δηλαδή, έχει την ευθύνη της πολιτικής προστασίας και της διοίκησης όλης της περιφερειακής ενότητας. Και θεωρώ ότι προηγούμενα, όπως ήταν ο νόμος, πιστεύω ότι ήταν και πιο σωστό. Δηλαδή, όταν γίνεται ένα ψηφοδέλτιο από τον υποψήφιο περιφερειάρχη, έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τον κάθε αντιπεριφερειάρχη για κάθε περιφερειακή ενότητα, ο οποίος ήταν ορισμένος για όλο το χρονικό διάστημα της θητείας. Ναι, ο νομοθέτης όμως, ο νομοθέτης όμως έδωσε αυτή την αρμοδιότητα στους πολίτες, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Είναι αυτοί που ψηφίζουν, είναι αυτοί που πραγματικά βλέπουν ποιον θέλουν και γιατί τον θέλουν. Και έτσι λοιπόν, σας έβγαλαν πρώτο, σε ψήφους την προηγούμενη φορά. Και άλλωστε δικαιωματικά είστε και χωρικός αντιπεριφερειάρχης Καστοριάς. Είναι απόφαση του εκάστοτε περιφερειάρχη, ο κ. Κασαμπίδης θα αποφασίσει το τι πλάνο θα έχει για την επόμενη, δηλαδή κάθε χρόνο,
γίνεται ανανέωση ή αλλάζει τους αντιπεριφερειάρχες, όχι μόνο τους θεματικούς, όσο και τους χωρικούς. Πιστεύω όμως ότι ο χωρικός εξ αρχής τώρα στην αλλαγή του εκλογικού νόμου θα πρέπει να γίνει και να επανέλθει στο αρχικό έτσι καθεστώς της νομοθεσίας. Θα πρέπει να ορίζεται επικεφαλής. Ο περιφερειάρχης πάλι βάζει επικεφαλής σε έναν αντιπεριφερειάρχη. Δηλαδή η επιλογή του εκάστοτε αντιπεριφερειάρχη για να μπαίνει επικεφαλής ήταν από τη θέση του περιφερειάρχη. Τώρα από εκεί και πέρα θα δούμε τι τελικά θα ψηφιστεί. Θα συζητήσουμε για το νομοσχέδιο για την αυτοδιοίκηση κάποια στιγμή και στα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης του ΦΛΑΣ, κύριε αντιπεριφερειάρχη. Πάντως ο κυρίαρχος λέος είναι αυτός που αποφασίζει ή έτσι ή αλλιώς. Και είναι αυτός που θέλει τους ανθρώπους εκεί που είναι ή εκεί που θα πρέπει να είναι. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στην εκπομπή στο Κόκκινο, στην τηλεόραση του ΦΛΑΣ. Δεν υπήρξαν προβλήματα στην επικοινωνία μας μέσω Skype. Λίγο υπομονή θα κάνουμε ακόμη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, να φύγουμε από αυτή τη στενοπό γρήγορα και να έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και πάλι από κοντά. Μας δίνεται τη δυνατότητα να επικοινωνούμε, να έχουμε μια καλύτερη χρονιά το 2021, το λέμε, αλλά πρέπει και στην πράξη αυτό που ζήσαμε, όσο μπορούμε, να βελτιωθεί ο χρόνος, να γίνει μετά το δίμηνο, να ομαλοποιηθεί λίγο η κατάσταση, να επανέλθουμε στην κανονικότητα και να έχουμε έτσι πράξεις και αποτελέσματα που θα βελτιώσουν το επίπεδο της περιφέρειάς μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Καλό βράδυ, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσουμε και εσάς που και απόψε μείνατε κοντά μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Πέμπτη, την ίδια ώρα. Καλή σας νύχτα.